Πρώτα να πω γενικά ότι αν εκλεγώ βουλευτής, είπα ότι θα διαβάζω και θα συμμετέχω στις συνεδρίες. Κάτι που δεν είναι αυτονόητο δυστυχώς, όπως είδαμε, σε μια μερίδα ατόμων που έχουν εκλεγεί. Εγώ λέω όμως ότι θα διαβάζω και θα προσπαθώ να είμαι παρόν στις συνεδρίες που έχουν άμεση σχέση με τα θέματα που με ενδιαφέρουν. Τώρα, έχω πει άτυπα ότι έχω κάποιες προτεραιότητες, ναι, να θέσω. Η πρώτη, για παράδειγμα, είναι το στεγαστικό, που ειδικά για τους νέους αφορά τους πάρα πολύ. Το στεγαστικό είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι σήμερα για να σε δανείσει μια τράπεζα σου λέει ότι μπορεί να σου δώσει το 80% του ποσού που θέλει. Άρα, αν ένα διαμέρισμα σήμερα έχει 200.000, η τράπεζα σου λέει ότι θα πρέπει να έχει το 20% των 200.000. Το οποίο είναι χοντρά 40.000 ευρώ. Και εγώ σε ρωτώ πόσο εύκολα σήμερα ένα νέο μπορεί να έχει 40.000 ευρώ στην πάντα για να μπορέσει να πιάσει δάνειο για να πιάσει το διαμέρισμα που θέλει. Το πρώτο μου μεγάλο στοίχημα εμένα είναι το 20% να το σπάσουν. Και τι εννοώ να το σπάσουν? Εννοώ να βρούμε τρόπους που σε άλλες χώρες γίνονται, υπάρχουν λύσεις που με κάποια στήριξη του κράτους ή με κάποια μέτρα του κράτους να υπάρχει ουσιαστική βοήθεια των νέων, ώστε το 20% να μένει εμπόδιο για να πιάσουν δάνειο από την τράπεζα. Μεγάλη υπόθεση του. Το δεύτερο που έχω πει είναι τα θέματα των νέων οικογενειών. Επειδή και εγώ είμαι οικογενειάρχης, έχω 2 παιδιά και αντιλαμβάνομαι τις πολλές δυσκολίες που έχουμε. Σήμερα υπάρχουν αρκετά προγράμματα της κυβέρνησης που ξεκινούν όμως από τα 3 και 4 παιδιά. Πολλές οικογένειες όμως κάνουν έναν παιδί. Πέσουμε λοιπόν να κάνουν το δεύτερο. Κανείς δεν συζητά πώς να οδηγήσει μια οικογένεια να κάνει που ένα σε 2 παιδιά. Γιατί ένα παιδί, όλες οι οικογένειες σχεδόν θέλουν να κάνουν ένα παιδάκι. Το πρόβλημα είναι που το ένα να πάει στα 2. Τα πακέτα που υπάρχουν, τα επιδόματα. Που και 2 είναι αρκετά για. Το ξέρω, αλλά θα είναι επανάσταση. Δηλαδή σήμερα υπάρχουν επιδόματα που τα 3 παιδιά και πάνω. Ναι. Εγώ λέω πρέπει να δούμε ουσιαστική στήριξη για τα 2 παιδιά. Μπορεί να είναι μέτρα και οικονομικά, αλλά και όχι μόνο. Εδώ είμαστε σε ένα χρόνο το Πανεπιστήμιο Κύπρου. Εγώ λέω ότι η δημόσια εκπαίδευση, τριτοβάθμια εκπαίδευση έχει ρόλο. Θα μπορούσαν να δοθούν έξτρα μονάδες κίνητρα σε έναν παιδί που είναι το δεύτερο, τρίτο, τέταρτο παιδί μια οικογένεια, ώστε να σπουδάσει σε έναν κρατικό πανεπιστήμιο τη χώρα μα, που είναι δημόσιο. Ειδικά με τα ενοίκια, που είναι το πιο μεγάλο θέμα. Τρίτον είναι τα κοινωνικά θέματα, ευρύτερα κοινωνικά. Τι εννοώ? Ένα θέμα που επίσης δεν συζητούμε. Η τρίτη ηλικία. Οι παππούδες, οι γιαγιάδες μας, οι συνταξιούχοι μας, οι οποίοι πάρα πολλοί είναι όλη μέρα σπίτι, διότι δεν μπορούν να οδηγήσουν, είναι εξαρτώμενοι των παιδιών τους. Υπάρχει σοβαρό πρόβλημα μοναξιάς και κατάθλιψης σε τα προβλήματα υγείας που έχουν. Στην Ελλάδα και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, κάθε γειτονιά έχει το πάρκο της, το μανάδικο της, το αρτοποιείο της. Ο παππούς κατεβαίνει κάτω με τα πόδια, να κάτσει να κόψει και τις κουβέντες με τη γειτονιά, να πάει να κάνει τα ψώνια του. Απλά για να κλείσω και τα θέματα τα κοινωνικά, τα άτομα με αναπηρίες που έχουν μια ευαισθησία. Ξέρω πως η επόμενη Βουλή θα συζητήσει κάποιες προτάσεις που έρχονται για ενιαία νομοθεσία των ΑΜΕΑ. Θα είμαι εκεί παρόν, να βοηθήσω, να συμβάλλω, ώστε αυτή η ενιαία νομοθεσία να είναι σωστή και να ανταποκρίνεται στις ανάγκες μιας ευρωπαϊκής χώρας.